το ευχαριστώ για τις τρεις φορές. Ωραία, πάμε. Ωραία, πάμε τώρα. Προσέξτε, ψηλά. Δώσε και δεξιά, Γιώργο. Σου παίρνω. Βάλε, κάνε να έτσι. Κάνε και βγαίνει να σου κάνει ένα πόδι. Σε κάτω χαμηλά είναι άλλο. Έτσι. Γεια σου κομπάνω, να σε πέσει. Πρώτη. Έλα, πάμε. Και ευχαριστώ που είσαι. Πάμε. Μισό λεπτό. Αυτός ο πιτσιρικάς μου αρέσει. Αν δεν το πει καμία γκόμενο στα 18 να θα σταματήσει όλα. Ωραία, και πόδι. Δεν έγινε ποτέ. Δεν έγινε